26 Δεκεμβρίου 1890. Σαν σήμερα πριν από 133 χρόνια πεθαίνει ο Γερμανός επιχειρηματίας και πρωτοπόρος στον τομέα της αρχαιολογίας Ερίκος Λίμαν. Ο Σλίμαν υπήρξε υπέρμαχος της ιστορικότητας των τόπων που αναφέρονται στα έργα του Ομήρου και ανασκαφέας των προϊστορικών οικισμών των Μικηνών της Τύρινθας και του Χισαρλίκ που θεωρείται ότι είναι η τοποθεσία της Τρίας. Ο Σλίμαν γεννήθηκε στις 6 Ιανουαρίου 1822 στο Μεκλεμβούργο Σβερίν της Γερμανίας. Ήταν το πέμπτο από τα 9 παιδιά της οικογένειάς του. Ο πατέρας του ήταν ένας φτωχός πάστορας και η μητέρα του πέθανε όταν ο Ερίκος ήταν 9 ετών. Τότε ο πατέρας του τον έστειλε να ζήσει με τον θείο του επίσης πάστορα. Το ενδιαφέρον του Σλίμαν για την ιστορία ενθάρρυνε αρχικά ο πατέρας του, ο οποίος του είχε διδάξει τα ομηρικά έπι της Ηλιάδας και της Οδύσσειας. Όμως η φτώχεια της οικογένειάς του έκανε αδύνατη την πανεπιστημιακή εκπαίδευσή του. Σε ηλικία 14 ετών εργάστηκε σε παντοπολείο και 5 χρόνια αργότερα βρήκε δουλειά ως ναύτης. Το πλοίο του όμως βυθίστηκε και μετά από 12 ημέρες ναυαγός στη θάλασσα ξεβράστηκε στις ακτές της Ολλανδίας. Εκεί έγινε ταχυδρόμος και αργότερα υπάλληλος σε λογιστικό γραφείο στο Άμστερνταμ. Σε ηλικία 22 ετών προσλήφθηκε σε εταιρεία εισαγωγών-εξαγωγών και 2 χρόνια αργότερα μετέβη στην Αγία Πετρούπολη ως αντιπρόσωπος της εταιρείας. Με το πέρασμα του καιρού ο Σλίμαν έμαθε ρωσικά, ελληνικά, αγγλικά, γαλλικά, ολλανδικά, ισπανικά, πορτογαλικά, ιταλικά, ρωσικά, σουηδικά, πολωνικά, λατινικά και αραβικά. Το 1850 ένας από τους αδελφούς του που είχε αποκτήσει μεγάλη περιουσία ασχολούμενος με χρυσορυχεία στην Καλιφόρνια πέθανε. Έτσι ο Σλίμαν εκμεταλλεύθηκε την επιχείρηση του αδελφού του κερδίζοντας $1.000.000 από μεταπώληση χρυσού. Όμως ο μεταβράτης και εκπρόσωπος της τράπεζας των Ρότσιλντ τον κατηγόρησε για εξαπάτηση, οπότε ο Σλίμαν πώλησε την επιχείρηση και επέστρεψε στη Ρωσία. Εκεί γνώρισε την Εκατερίνη Πετρόβνα, ανιψιά ενός πλούσιου φίλου του, την οποία παντρεύτηκε το 1852 αποκτώντας μαζί της 3 παιδιά. Επαγγελματικά ασχολήθηκε με το εμπόριο και την περίοδο του Τριμαϊκού πολέμου αποκόμισε μεγάλα κέρδη προμηθεύοντας τον ρωσικό στρατό με συστατικά για την κατασκευή πυρομαχικών. Μέχρι το 1858 ο 36χρονος Λίμαν ήταν αρκετά πλούσιος, οπότε αποφάσισε να αφοσιωθεί στο όνειρό του, την ανακάλυψη της Τρίας. Ταξίδευε πολύ και το 1866 μετακόμισε στη Σορβόνη επενδύοντας σε ακίνητα. Τότε ζήτησε από τη σύζυγό του να τον ακολουθήσει, αλλά εκείνη αρνήθηκε και παρέμεινε στην Αγία Πετρούπολη. Το 1869 μετακόμισε στην Ινδιανούπολη των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου πήρε διαζύγιο δηλώνοντας ψευδώς ότι θα έμενε μόνιμα στην πολιτεία της Ινδιάνα. 2 μήνες αργότερα παντρεύτηκε ξανά και μετακόμισε στην Αθήνα. Η νέα σύζυγός του ήταν η 17χρονη μικρανεψιά του Σοφία Εγκαστρωμένου, που του την προξένεψε ο φίλος του και επίσκοπος Μαντίνεας και Κοινουρίας Θεόκλητος Βίμπος. Με τη Σοφία ο Σλίμαν απέκτησε μία κόρη, την Ανδρομάχη, που παντρεύτηκε μέλος της οικογένειας Μελάκ, και έναν γιο, τον Αγαμέμνονα, που στο μέλλον θα τελούσε πρέσβης της Ελλάδας στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το 1870 ο Βρετανός ερασιτέχνης αρχαιολόγος Φρανκ Τζαλβέρτ, που είχε πραγματοποιήσει ανασκαφές στην περιοχή Μπουρνάμπαση της Μικράς Ασίας αναζητώντας την Τρία, πείσε τον Σλίμαν ότι πιθανότατα η Τρία βρισκόταν σε έναν παρακείμενο λόφο, τον Χισαρλίκ. Έτσι ο Σλίμαν άρχισε να σκάβει μία τάφρο στην παραπάνω περιοχή και μέχρι το 1873 είχε ανακαλύψει 9 θαμμένες πόλεις, τη μία κάτω από την άλλη. Μόλις μία ημέρα πριν από τον προγραμματισμένο τερματισμό των εργασιών, ο Σλίμαν ανακάλυψε χρυσά αντικείμενα, τα οποία νόμισε ότι ανήκαν στην Ομηρική Ελένη και τα ονόμασε Θησαυρό του Πριάμου. Το στρώμα που ο Σλίμαν ανέφερε ως καμένη πόλη πίστευε ότι ήταν η Ομηρική Τρία, αλλά έκανε λάθος, αφού οι σύγχρονοι επιστήμονες τη χρονολογούν τουλάχιστον 1000 χρόνια παλαιότερα. Ο Σλίμαν μετέφερε λαθρέα τον Θησαυρό του Πριάμου από την Οθωμανική Αυτοκρατορία στην Ελλάδα. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία μήνυσε τον Σλίμαν σε ελληνικό δικαστήριο και εκείνος αναγκάστηκε να καταβάλει αποζημίωση 10.000 χρυσών φράγκων.
Τελικά ο Σλίμαν κατέβαλε 50.000 χρυσά φράγκα στο Αυτοκρατορικό Μουσείο της Κωνσταντινούπολης για να λάβει άδεια για περαιτέρω ανασκαφές στο Χισαρλίκ. Αρχικά ο Σλίμαν πρόσφερε τον θησαυρό του Πριάμου στην ελληνική κυβέρνηση, μετά στους Γάλλους και τέλος στους Ρώσους. Το 1881 οι συλλογές του κατέληξαν στο Βερολίνο, ενώ το 1945 κλείπηκαν από τις Σοβιετικές δυνάμεις και κατέληξαν στο Μουσείο Πουσκίν. Μόλις το 1994 το παραπάνω μουσείο παραδέχτηκε ότι η συλλογή ήταν στην κατοχή του. Στην Τρία ο Σλίμαν ανακάλυψε και το σύμβολο της σβάστικας που κοσμούσε πλήθος αγγείων. Τότε συμβουλεύτηκε τον Γάλλο καθηγητή και θεμελιωτή της ρατσιστικής θεωρίας περί της αρίας φυλής Εμίλ Λουί Μπουρνούθι προσπαθώντας να ερμηνεύσει τη σημασία αυτού του συμβόλου. Έκτοτε η σβάστικα κατέστη το κατεξοχήν σύμβολο του εθνικισμού και του ρατσισμού, ενώ για τον Σλίμαν παρέμεινε το αγαπημένο έμβλημα της ομηρικής του Τρία στολίζοντας το μέγαρό του στην Αθήνα. Το 1874 ο Σλίμαν υποστήριξε και ξεκίνησε την απομάκρυνση μεσαιωνικών οικοδομημάτων από την Ακρόπολη της Αθήνας συμπεριλαμβανομένου του Μεγάλου Θράγγικου Πύργου. 2 χρόνια αργότερα άρχισε τις ανασκαφές στις Μυκήνες υπό την επίβλεψη του Έλληνα αρχαιολόγου Παναγιώτη Σταματάκη. Εκεί ανακάλυψε τάφους με σκελετικά υπολείμματα περιλαμβάνοντας πλήθος χρυσών κτερισμάτων. Τότε νόμισε πως είχε ανακαλύψει τον τάφο του Αγαμέμνονα, οπότε τερμάτισε τις έρευνες του. Όμως και πάλι έκανε λάθος. Τα υπολείμματα του εν λόγω νεκρού ανήκουν σε γυναίκα που επίσης είχε ζήσει πολύ παλαιότερα από τον μυθικό βασιλιά των Μυκηνών. Ακολούθως μετέβη στην Ιθάκη ελπίζοντας να ανακαλύψει το παλάτι του Οδυσσέα. Τα επόμενα χρόνια διενήργησε νέες ανασκαφές στις Μυκήνες, στον Ορχομενό της Βιωτίας, στην Τρία και στην Τύρινθα. Το 1890 αναγκάστηκε να επιστρέψει στην Αθήνα για λόγους υγείας. Υπέφερε από χολοστεάτομα, μία πάθηση που κατέστρεφε τα οστά στο εσωτερικό του αυτιού του. Τον Νοέμβριο χειρουργήθηκε ανεπιτυχώς στο Χάλε της Γερμανίας και αγνοώντας τις συμβουλές των γιατρών του, θέλησε να ταξιδέψει για να επιστρέψει στην Αθήνα έως τα Χριστούγεννα. Όμως ευρισκόμενος στην Νεύπολη για να πάρει το πλοίο με προορισμό τον Πειραιά, η κατάστασή του χειροτέρεψε και το ταξίδι του κατέστη αδύνατο. Παρέμεινε στην Νεύπολη και κατάφερε να περιηγηθεί στα ερείπια της Πομπίας. Την ημέρα των Χριστουγέννων του 1890 έπεσε σε κόμμα. Την επομένη πέθανε σε δωμάτιο ξενοδοχείου της Νεύπολης. Ήταν 68 ετών. Η σωρός του μεταφέρθηκε στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών και ενταφιάστηκε σε ένα μαυσολείο σε σχήμα αρχαιοελληνικού ναού σχεδιασμένο από τον Ερνέστο Τσίλερ. Αυτό διακοσμήθηκε με μία ζωφόρο που απεικονίζει τον Σλίμαν να διεξάγει ανασκαφές στις Μυκήνες και σε άλλες τοποθεσίες. Ο Σλίμαν σχεδίαζε να διενεργήσει νέες ανασκαφές στη Κνωσό της Κρήτης, αλλά δεν πρόλαβε. Έτσι το όνειρό του πραγματοποίησε ο φίλος του Άρθουρ Εύανς. Το έργο του Σλίμαν επικρίθηκε από κατοπινούς αρχαιολόγους ως καταστροφικό λόγω των λανθασμένων αρχαιολογικών μεθόδων που ακολούθησε, ενώ ο ίδιος κατηγορήθηκε σαν απατεώνας και τυχοδιώκτης. Ωστόσο η αλήθεια είναι ότι την εποχή του Σλίμαν η επιστήμη της αρχαιολογίας δεν είχε αναπτυχθεί σε μεγάλο βαθμό, ούτε είχαν καθιερωθεί οι σύγχρονες επιστημονικές μέθοδοι ανασκαφών. Στην πραγματικότητα, χάρη του Σλίμαν, η αναζήτηση αρχαιοτήτων μετατράπηκε από ένα κυνήγι χαμένων θησαυρών σε μια επιστήμη που στηρίχθηκε στη μελέτη των αρχαίων πηγών.